κόμματός σας. Το οποίο προσπαθώ να καταλάβω καταρχάς αν είστε εναντίον ή υπέρ της χρήσης των όσων όλοι οι υπόλοιποι φαίνεται να καταδικάζουν. Λοιπόν, το συγκεκριμένο περιστατικό ήταν ένα ατυχές περιστατικό και τίποτα πέραν τούτου. Τώρα, μισό λεπτάκι. Ατυχές γεγονός το ότι υπήρξε ένα χαστούκισμα και ένα γροθοκόπημα. Γιατί, εάν παρακολουθήσετε όλη την εκπομπή. Την έχω παρακολουθήσει. Ωραία. Θα δείτε τότε ότι δεχόταν προσωπικές επιθέσεις από την κυρία Κανέλη και από την κυρία Δούρου για πάρα πολλή ώρα. Η κυρία Κανέλη στη συνέχεια, μετά το περιστατικό με το νερό, σηκώθηκε και τον χτύπησε στο πρόσωπο. Οι οποίοι θα πάνε τη χώρα 500 χρόνια πίσω. Αν δεν περνούμε, αν δεν περνούμε, θα πάμε 500 χρόνια πίσω τη χώρα. Όχι. Και τότε ο κύριος Κασιδιάρης αντέδρασε, χτύποντας την. Εννοείται ότι πήρε μια εφημερίδα και τον έσπρωξε με την εφημερίδα. Έτσι. Και εσείς θεωρείτε. Εννοεί το χτύπησε με την εφημερίδα και ως άνθρωπος ο οποίος έχει αξιοπρέπεια αντέδρασε με αυτόν τον τρόπο. Εσείς θεωρείτε ότι ένας άνθρωπος με αξιοπρέπεια. Συγγνώμη, αλλά πρέπει να το ρωτήσω έτσι. Ένας άνθρωπος με αξιοπρέπεια, ακόμη και όταν το χτυπάει, παίρνει το ακραίο αυτό φαινόμενο και δέχομαι αυτό που λέτε ως γεγονός. Έτσι. Θα πρέπει να αντιδράσει με ξύλο απέναντι σε μια γυναίκα. Εσείς θεωρείτε ότι η κυρία Κανέλη είναι γυναίκα? Τώρα αυτό που λέτε είναι ιδιαίτερα βαρύ. Τι εννοείτε? Η κυρία